Λοιπόν, βρισκόμαστε στο χωριό. Αυτή τη στιγμή τριγάμε. Βασικά, από ό,τι καταλαβαίνετε αυτή τη στιγμή δεν τριγάμε. Τώρα έχει πάει ο πατέρας μου κάτω να πάρει τους εργάτες. Και επειδή απλά θα φορτώσει κοφίνια και θα βάλει και 4 εργάτες πάνω, εγώ δεν υπήρχε λόγος να πάω. Βασικά καλύτερα για να μπει και εργάτες μέσα στο αμάξι. Οπότε έχω αράξει εδώ πέρα στο λινό με το βιβλιαράκι μου, το οποίο το έχω σε μια σακούλα για να μην λερώνεται. Σίγουρα θα αστείευεστε, κύριε Φάινμαν, είναι αυτό που σας έλεγα. Πρώτη φορά έχω διαβάσει βιβλίο με τέτοια ευχαρίστηση και ικανοποίηση στη ζωή μου. Πάντα τα διάβαζα από αγκαρία και δεν τα τελείωνα. Αυτό, κούτσου, κεφαλαιάκι, είμαι σίγουρος πως μία μέρα να μ' αφήσεις να κάνω μόνο αυτό, το έχω βγάλει. Και ήταν καταπληκτικό βιβλίο, είναι καταπληκτικό βιβλίο, γιατί σίγουρα, θα αστείευεστε κύριε Φάινμα, όχι, σίγουρα με έχει βάλει στο τρυπάκι να διαβάσω περισσότερα βιβλία. Και μιλούσα και με ένα παιδί, με ένα φίλο μας, και ο οποίος έχει αρχίσει αυτός να διαβάζει βιβλία και μου έχει προτείνει κάποια, ξέρω εγώ, το Atomic Habits, είναι πολύ καλό. Ο Παύλος έχει αρχίσει να διαβάζει το... ποιο είναι? Stay Hard. Τέλος πάντων, του Goggins, το οποίο είναι πάλι ακραίο βιβλίο. Μου λέει, ξέρω εγώ, ότι το διαβάζεις την παιδική του ηλικία και καταλαβαίνεις γιατί κάνει αυτό που κάνει. Δηλαδή, όντως, είχε πολύ τραυματική παιδική ηλικία. Okay. Παρεπτόντως, καπελάκι IOAA Poland 2023. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Μπορεί να φαίνεται ανάποδα, δεν είμαι σίγουρος. Από την Ολυμπιάδα αυτό το καπέλο. Έλεγα σε όλους εκεί πέρα τους αλλοεθνείς και στους ομοεθνείς, τους το είχα πει από πριν βασικά, τους έλεγα θα έρθετε για τρίγο. Γιατί ήταν 10 με 20 Αυγούστου πέρυσι η Ολυμπιάδα και τους έλεγα, ωραία, μετά τι κάνετε? Τίποτα, θα καθίσουμε σπίτι μου, έλεγαν όλοι. Όχι, θα έρθετε Ελλάδα, πάμε να τριγήσουμε, ξέρω. Τέλος πάντων. Κάτι από τον τρίγο, το οποίο βασικά θυμάμαι από πέρσι. Πέρσι ή πρόπερσι? Και πέρσι και πρόπερσι, γενικά κάθε χρονιά. Εγώ γενικά δεν έρχομαι να βοηθήσω σε αγροτικές δουλειές τον πατέρα μου, πέρα από όταν τριγάμε ή φτιάχνουμε το κρασί ή στις ελιές. Τότε θα έρθω όλες τις μέρες, εκτός αν δεν μπορώ. Ας πούμε φέτος είχα εργαστήριο φυσικής μία μέρα στις ελιές και δεν κατάφερα να πάω. Κατά τα άλλα, οποιαδήποτε μέρα θα πάω. Και είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Δηλαδή ο πατέρας μου έχει δουλέψει σε αυτά τα χτήματα πόσα χρόνια? Δεκαετίες. Ο παππούς μου ακόμα περισσότερες, άλλες τόσες δεκαετίες. Και αυτά είναι που έχουν φέρει το βασικό εισόδημα για μένα να μεγαλώσω, για μένα να πάω φροντιστήρια, για μένα να ντυθώ, για μένα να έχω μια στέγη πάνω από το κεφάλι μου, για μένα να φάω. Το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να πάω να αφιερώσω 20-30 μέρες κάθε χρόνο. 30 μέρες, ένα μήνα. Στην κυριολεξία τον αφιερώνεις αυτό το μήνα. Γιατί εντάξει, είναι δύσκολο να κάνεις άλλα πράγματα όταν τριγάς. Δηλαδή έχεις 5 ώρες το απόγευμα και πάλι είσαι εξουθενωμένος. Γιατί κοιμάσαι και λίγο και πολλές φορές έχεις και το απόγευμα δουλειά. Συνήθως για τα αλόνια, μάζεμα, τρίψιμο, γύρισμα και τέτοια. Αλλά είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Και βλέπω άλλα παιδιά τα οποία έχουν και αυτοί γονεί τους χτήματα και είναι το βασικό του εισόδημα και αντί να πηγαίνουν κάθονται και αράζουν όλη μέρα. Αυτό είναι ξεφτύλα. Αλλά επίσης βλέπω άλλα παιδιά, σαν το φίλο μου το Μιχάλη, είχα πει δεν αράζουν καμία μέρα, ούτε το χειμώνα, ούτε την άνοιξη, ούτε το φθινόπωρο, ούτε το καλοκαίρι. Και είναι όλη μέρα στο χτήμα. Οπότε, ποιο είναι το ζουμί της υπόθεσης? Το ζουμί της υπόθεσης είναι ότι αν σας πει κανένας ότι δεν χρωστάτε τίποτα στους γονείς σας, είναι ηλίθιος. Ωραία, είναι εγωιστής. Και τι πρέπει να κάνετε? Πρέπει να μην είστε εγωιστές και να βοηθήσετε τους γονείς σας όποτε μπορείτε. Και δεν το λέω αυτό από μια θέση ηθικής, πώς να το πω, ιεραρχίας, πώς το λέγανε αυτό στα video games, έπαιζα και πολλά, high ground. Ναι, δεν το λέω από μια θέση του moral high ground, ότι είμαι ηθικά ανώτερος, ξέρω εγώ, επειδή έχω πάει 5 φορές για τρίγο, ξέρω εγώ, στη ζωή μου, ούτε καν.
Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα στα οποία θα μπορούσα να βοηθήσω τους γονείς μου και δεν τους βοηθάω. Αλλά επίσης πολλά στα οποία μπορώ να τους βοηθήσω και τους βοηθάω. Και είναι μια καθημερινή προσπάθεια που κάνω και η προσπάθεια μετράει, αλλά επίσης μετράει και το αποτέλεσμα. Οπότε, αν βλέπετε τη μάνα σας και έχει κουραστεί, πλύνετε στα πιάτα ή βάλτε ένα πλυντήριο ή κάντε μια σκούπα μια φορά το μήνα ή βοηθήστε τον πατέρα σας με μια δουλειά που μπορεί να έχει. Αντί να πάει αυτός, πηγαίνει 4 μέρες, 5 την εβδομάδα και τρέχει, ξέρω εγώ, στην πόλη για δουλειές, χαρτιά και τέτοια, πηγαίνετε μια φορά το μήνα εσείς. Δηλαδή, αυτοί οι ελάχιστοι τρόποι με τους οποίους μπορείτε να δείξετε την ευγνωμοσύνη σας στους γονείς σας που έχουν παλέψει όλη τη ζωή για σας, τη ζωή τους για εσάς, αξίζει να το κάνετε. Γιατί οι γονείς σας είναι οι μόνοι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζετε με βεβαιότητα ότι θέλουν το καλύτερο για εσάς. Ούτε οι φίλοι σας, ούτε οι γνωστοί σας, ούτε οι καθηγητές σας, ούτε ακόμη και η κοπέλα σας μπορεί να μην θέλει το καλύτερο για εσάς. Δεν ξέρω τι γίνεται στη ζωή του καθένα, αλλά μακάρι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχετε γύρω σας να θέλουν το καλό σας. Και πρέπει να στοχεύετε να βρίσκετε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν το καλό σας. Αλλά οι άνθρωποι που σίγουρα θα θέλουν το καλό σας είναι οι γονείς σας. Οπότε μην κοιτάξετε να κάνετε πράγματα για άλλους ανθρώπους προτού κάνετε πράγματα για τους γονείς σας. Για παράδειγμα, θυμάμαι όταν άρχισα να βγαίνω με την κοπέλα μου εκεί στην αρχή της ακαδημαϊκής χρονιάς, ξαφνικά είχα μια επιθυμία να της κάνω δώρα, ξέρω εγώ. Όχι μια φορά το μήνα και μια φορά τη εβδομάδα. Ή μικρά δωράκια, χαζομάρες. Να της πάρω λουλούδια μια φορά κλπ. Και την πρώτη φορά που πάω στο Ανθοπολείο να της πάρω λουλούδια, κάθομαι και σκέφτομαι. Κάτσε ρε φίλε, έχω πάρει ποτέ στη μάνα μου λουλούδια? Και λέω μέσα μου, όχι. Οπότε πήρα και στη μάνα μου λουλούδια και τα πήγα τα λουλούδια πρώτα στη μάνα μου. Και από τότε κάνω δώρα και στη μητέρα μου και της παίρνω και διάφορα λουλούδια. Με εξαίρεση ένα λουλούδι το οποίο της πήρα και μετά είχε πάει κάπου για κάποιες μέρες και έπρεπε να το προσέχω εγώ και δεν το πρόσεξα. Και κάηκε και πέθανε το καημένο. Τι να κάνουμε, that's life. Αλλά αν πρέπει να δώσετε την προσοχή σας και την ενέργειά σας σε κάποιους ανθρώπους, αυτοί είναι οι γονείς σας. Αυτοί είναι οι γονείς σας. Και αυτό πρέπει να το κάνετε πριν δώσετε την προσοχή και την ενέργειά σας σε άλλους ανθρώπους. Σε κοπέλες, σε αγόρια, σε φίλους, σε καινούργιες σχέσεις, σε καινούργιες δραστηριότητες, καινούργιες δουλειές. Πρώτα δείξτε την αγάπη σας και την ευγνωμοσύνη σας στους γονείς σας. Και αυτό αρχίζει απλά με το να τους λέτε μία φορά την ημέρα «Σ' αγαπώ» και μία φορά την ημέρα «Μαμά, μπαμπά, είμαι ευγνώμων για όλα αυτά τα οποία έχετε κάνει για μένα». Αυτό αρχίστε να το κάνετε και μετά από μια εβδομάδα κάντε κάτι πρακτικό. Όπως σας είπα, πλύνετε τα πιάτα. Πάρτε το αμάξι τους και πλύνετε το στο πλυντήριο που το κάνεις μόνος σου. Ρίξτε, κάντε μια σκούπα. Πηγαίνετε για 2 δουλειές. Πηγαίνετε να πάρετε τα ψώνια αντί να πάνε αυτοί. Καθίστε και μιλήστε τους. Οι γονείς μας είναι άνθρωποι. Και όλοι οι άνθρωποι καίγονται, όπως και εγώ, όπως και εσείς, όπως και όλοι, για να τους ακούσουν. Για να τους ακούσει ο κόσμος. Για να ακούσει τα προβλήματά τους, τους προβληματισμούς τους, τις ανησυχίες τους. Ο κάθε άνθρωπος θέλει να ακουστεί. Άλλος μπορεί να θέλει να σου μιλήσει για το χωριό. Ο πατέρας μου, ξέρω, θέλει να μου μιλήσει για το χωριό και επειδή είναι και πρόεδρος του χωριού, εκεί για τα κοινοτικά θέματα, για το Δήμο ή για τις διάφορες συζητήσεις που έχει με ανθρώπους, κάθεται και μου το λέει. Θα μου πει την ίδια ιστορία 3-4 φορές. Θα καθίσω όμως και θα τον ακούσω. Γιατί ξέρω ότι είναι πολύ σημαντικό για αυτόν να τον ακούω. Το ίδιο και για τη μητέρα μου. Το ίδιο και για τους φίλους μου. Το ίδιο και για την κοπέλα μου. Για τη γιαγιά μου, για τον παππού μου. Ειδικά οι γιαγιάδες και οι παππούδες, παιδιά, αν καθίσετε και τους κάνετε μία ερώτηση, θα σας πάρουν από πίσω και θα σας λένε. Θυμάμαι, είχα πάει στο νοσοκομείο μια φορά να πάω σε έναν γιατρό και καθόταν ένας παππούς μου δίπλα και του λέω, ξέρω εγώ, τι κάνετε, καλά, πώς είστε, από πού είστε, ξέρω εγώ. Είμαι από το τάδε, δεν θυμάμαι, από το Αγρίνιο, ένα χωριό στο Αγρίνιο. Και μετά, επί μισή ώρα, περιμέναμε και οι δύο την ίδια γιατρό. Μου μιλούσε. Γιατί ήμασταν σε γενικό νοσοκομείο. Καθυστέρηση τεράστια, περιμέναμε εκεί 1,5 ώρα, ξέρω εγώ.
Και μου μιλούσε, μου λέει για τα χτήματα, για τα πορτοκάλια, για τη τιμή που είχαν τα πορτοκάλια, για ένα τύχημα που είχε με ένα ταξί πρόσφατα και είχε τρελαθεί το κεφάλι του, για τη γυναίκα του που ήταν εκεί για κάποιο άλλο λόγο, για τα παιδιά του, για ένα παπίπ το οποίο είχε και πήγαινε σε λάσπες και έπεσε και έσπασε το πόδι του. Μου μιλούσε, γιατί απλά ήθελε να ακουστεί. Και ο παππούς μου ο Νίκος θέλει να ακουστεί. Κάθε και άμα αρχίσει του μιλά θα μου μιλήσει. Θα αρχίσει να μου λέει. Και η γιαγιά μου, και οι άλλοι γιαγιάδες μου και οι παππούδες μου. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να ακουστούν. Οπότε το λιγότερο που μπορείτε να κάνετε για τους γονείς σας, τους πιο σημαντικούς ανθρώπους στη ζωή σας, είναι να τους ακούσετε. Είναι δύσκολο, η αλήθεια είναι, καλά, όχι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο με την έννοια του ότι θα βαρεθείτε. Και θα πείτε πω πάλι μου λέει το ίδιο πράγμα. Ή δεν έχω καμία όρεξη να ακούσω για αυτό το οποίο μου λέει και απλά θέλω να παίξω με το κινητό μου ή να δω μια σειρά στη τηλεόραση ή να κοιμηθώ ή να κάνω κάτι άλλο για μένα. Αλλά καθίστε ένα τέταρτο κάθε μέρα και μιλήστε τους. Γιατί θα μεγαλώσετε, θα φύγετε από το σπίτι. Και εγώ το νιώθω τώρα που θα πάω λογικά στην εστία του χρόνου. Θα φύγω από το σπίτι και τον χρόνο που θα αφιερώνω με τους γονείς μου στο μέλλον θα είναι ελάχιστος σε σχέση με αυτόν που αφιερώνω τώρα. Γιατί ο κάθε άνθρωπος μετά τα 18 του αφιερώνει νομίζω ένα υπόλοιπο 5% με τους γονείς του. Δηλαδή το 95% του χρόνου που αφιερώνετε με τους γονείς σας το αφιερώνετε στα πρώτα 18 χρόνια της ζωής σας. Δεν είναι ακραίο αυτό? Και απλά έχετε ένα άλλο 5% για το υπόλοιπο 95% της ζωής σας. Καλά, όχι 95% για το υπόλοιπο 70% ας πούμε. Αυτά. Εν τω μεταξύ, κάτι άλλο. Εάν έχεις να κάνεις πάρα πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια της ημέρας, πρέπει να βρίσκεις χρόνο ανάμεσα σε δουλειές να κάνεις πράγματα. Για παράδειγμα, τώρα εγώ θα μπορούσα να καθίσω εδώ πέρα και να παίξω με το κινητό μου ή να ακούσω μουσική ή και να καθίσω να διαβάσω το βιβλίο μου, το οποίο θα ήταν καλό. Και θα το κάνω μετά από αυτό το βίντεο. Αλλά επίσης βρήκα και χρόνο να κάνω ένα βίντεο στο YouTube. Για παράδειγμα, είστε στο λεωφορείο. Μην παίξετε με το κινητό σας, καθίστε και διαβάστε. Όλοι οι φοιτητές που έπαιρναν το κτέλ από Αίγιο για Πάτρα, για Ρίο, δεν διάβαζαν. Έπαιζαν με το κινητό τους ή άκουγαν μουσική. Εγώ έβγαζα τα βιβλία μου και σημείωνα. Κουνούσα το λεωφορείο και περίμενα να σημειώσω. Και σε τούνελ να μπαίναμε, θα διάβαζα, θα σκεφτόμουν και θα περίμενα να σημειώσω όταν έβλεπα φως. Για έστω να είμαι 15 λεπτά να τελειώσω 15 λεπτά νωρίτερα το διάβασμά μου. Γιατί όταν κάνεις πολλά πράγματα πρέπει να είσαι αποτελεσματικός. Με τον τρόπο με τον οποίο αξιοποιείς τον χρόνο σου. Οπότε, ακόμα και αν έχετε 15 λεπτά να χαραμίσετε, μην τα χαραμίσετε. Κάντε κάτι παραγωγικό. Να, τώρα εγώ έκανα 14 λεπτά ένα βίντεο. Μετά θα διαβάσω το βιβλίο μου. Μετά θα πάω πάνω να δουλέψω για 2 ωρίτσες και θα πάω σπίτι να κοιμηθώ. Λοιπόν, να λέτε στους γονείς σας ότι τους αγαπάτε, ότι είστε ευγνώμονοι για τη σκληρή δουλειά που έχουν ρίξει για να σας μεγαλώσουν, να τους ακούτε όταν σας μιλάνε για τη ζωή τους και για τους προβληματισμούς τους και για το τι περνάνε μέσα σε μια μέρα και να κάνετε πράγματα για αυτούς. Γιατί αυτοί έχουν κάνει, όχι τα πάντα, έχουν θυσιάσει ολόκληρη τη ζωή τους για εσάς. Λοιπόν, αυτά, πάω να διαβάσω το βιβλιαράκι μου.